Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, την πηξίδα σας στον απρόβλεπτο ωκεανό του διαστημικού καιρού. Είμαι ο οικοδεσπότης σας και μαζί θα αποκωδικοποιήσουμε τα μηνύματα που μας στέλνει το άστρο μας, ο ήλιος. Ο Δεκέμβριος του 2025 δεν θα είναι ένας ήσυχος μήνας. Ο ήλιος ξυπνά από τον λίθαργό του και η γη πρόκειται να νιώσει την ανάσα του. Ετοιμαστείτε για μια σειρά γεωμαγνητικών χτυπημάτων που θα δοκιμάσουν την τεχνολογία και την αντοχή μας. Αυτόν τον μήνα, ο ουρανός πάνω από τα κεφάλια μας μετατρέπεται σε πεδίο μάχης. Συνολικά, ο Δεκέμβριος αναμένεται να είναι ένας από τους πιο ενεργούς μήνες του έτους. Ο ηλιακός κύκλος 25 πλησιάζει στην κορύφωσή του και αυτό σημαίνει ένα πράγμα. Περισσότερες εκρήξεις, ισχυρότερος ηλιακός άνεμος και αναπόφευκτα πιο έντονες γεωμαγνητικές καταιγίδες στον πλανήτη μας. Ας μην κρυβόμαστε, μας περιμένουν ταραγμένες εβδομάδες. Πριν βουτήξουμε στο ημερολόγιο, ας ξεκαθαρίσουμε μερικές έννοιες. Τι είναι η μαγνητική καταιγίδα? Φανταστείτε τον ήλιο να εκτοξεύει ένα γιγάντιο σύννεφο φορτισμένων σωματιδίων, γνωστό ως θεματική εκπομπή μάζας. Όταν αυτό το σύννεφο χτυπήσει το μαγνητικό πεδίο της γης, το συμπιέζει και το διαταράσει, σαν μια ρηπή ανέμου σε μια ήρεμη λίμνη. Αυτή η διαταραχή είναι η μαγνητική καταιγίδα. Την ισχύ της τη μετράμε με δύο κύριες κλίμακες. Ο δείκτης Κιπί, Κάπι, κυμαίνεται από το 0 έως το 9. Ένα Κάπι5 σημαίνει την έναρξη μιας καταιγίδας. Η κλίμακα G, G, από το 1 έως το 5, περιγράφει τις πραγματικές επιπτώσεις. Μια καταιγίδα G1 είναι ήπια, ενώ μια G5 είναι ακραία, ικανή να προκαλέσει εκτεταμένες βλάβες στα ηλεκτρικά δίκτυα. Τώρα, ας δούμε αναλυτικά τι μας επιφυλάσσει ο Δεκέμβριος. Το ημερολόγιο των επικίνδυνων ημερών. Το πρώτο κύμα θα μας χτυπήσει νωρίς. Από τις 5 έως τις 7 Δεκεμβρίου περιμένουμε μια μέτρια μαγνητική καταιγίδα. Ο δείκτης Κάπι αναμένεται να φτάσει στο 6, που αντιστοιχεί σε μια καταιγίδα επίπεδου G2. Αυτό δεν είναι απλώς ένας αριθμός. Σημαίνει πιθανές διαταραχές στις ραδιοεπικοινωνίες υψηλής συχνότητας και οι δορυφόροι μπορεί να χρειαστούν διορθώσεις πορείας. Οι πιο ευαίσθητοι από εμάς ίσως αρχίσουν να νιώθουν μια ανεξήγητη κόπωση ή πονοκεφάλους. Μετά από αυτό θα έχουμε μια σύντομη περίοδο ηρεμίας. Από τις 8 έως τις 12 Δεκεμβρίου το μαγνητικό πεδίο της γης θα ανακάμψει. Αυτές θα είναι οι μέρες της νηνεμίας πριν από τον μεγάλο κλειδονισμό. Εκμεταλλευτείτε τις για να προετοιμαστείτε. Και τώρα, η προσοχή σας. Η πιο ισχυρή καταιγίδα του μήνα, ίσως και ολόκληρου του έτους, έρχεται. Σημειώστε τις ημερομηνίες. Από τις 15 έως τις 17 Δεκεμβρίου, μια τεράστια ενεργή περιοχή στην επιφάνεια του ήλιου είναι στραμμένη προς εμάς και οι προβλέψεις δείχνουν μια ισχυρή ηλιακή έκλαμψη που θα στείλει προς τη γη ένα πυκνό και γρήγορο νέφος πλάσματος. Αναμένουμε μια σοβαρή μαγνητική καταιγίδα επίπεδου G3 με τον δείκτη Κάπι να εκτοξεύεται στο 7. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Εκτεταμένα προβλήματα στον έλεγχο της τάσης των δικτύων ηλεκτροδότησης είναι πιθανά. Τα συστήματα πλοήγησης, όπως το GPS, μπορεί να παρουσιάσουν σφάλματα για ώρες. Οι αεροπορικές εταιρείες ίσως χρειαστεί να αλλάξουν τις διαδρομές των αεροσκαφών που πετούν κοντά στους πόλους. Αυτή θα είναι μια πραγματική δοκιμασία για τις υποδομές μας. Μετά το πέρας της μεγάλης καταιγίδας θα ακολουθήσει μια περίοδος αστάθειας. Από τις 18 έως τις 22 Δεκεμβρίου θα βιώσουμε τις μετασυσμικές δονήσεις με τον δείκτη Κάπι να κυμαίνεται μεταξύ 4 και 5. Θα είναι σαν την ηχό της καταιγίδας, με μικρότερες αλλά αισθητές διαταραχές. Το τέλος του μήνα μας επιφυλάσσει ένα τελευταίο αποχαιρετιστήριο χτύπημα. Γύρω στις 27 και 28 Δεκεμβρίου, μια οπίστη στεφάνη του ήλιου θα μας στείλει ένα ρεύμα ηλιακού ανέμου υψηλής ταχύτητας. Αυτό θα προκαλέσει μια ήπια καταιγίδα επίπεδου G1 με τον δείκτη Κάπι να φτάνει το 5. Δεν είναι κάτι ακραίο, αλλά αρκετό για να μας υπενθυμίσει ότι ο ήλιος δεν κοιμάται ποτέ. Ποιες είναι όμως οι συνέπειες για εμάς, εδώ στη γη? Για τους μετεωροπαθείς, οι ημέρες αυτές μπορεί να είναι δύσκολες. Πονοκέφαλοι, ημικρανίες, αϊπνία, αίσθημα παλμών
και απότομες μεταβολές της αρτηριακής πίεσης είναι συνήθη συμπτώματα. Ακόμα και υγιείς άνθρωποι μπορεί να νιώσουν μια γενική ατονία, εκνευρισμό ή δυσκολία στη συγκέντρωση. Όσον αφορά την τεχνολογία, οι κίνδυνοι είναι υπαρκτοί, τα δίκτυα ηλεκτρικής ενέργειας κινδυνεύουν με υπερφόρτωση, οι δορυφορικές επικοινωνίες και η πλοήγηση GPS μπορεί να γίνουν αναξιόπιστες, ενώ υπάρχει αυξημένος κίνδυνος για τα ευαίσθητα ηλεκτρονικά συστήματα. Τι μπορούμε να κάνουμε για να προστατευτούμε? Η γνώση είναι δύναμη. Ακολουθούν μερικές πρακτικές συμβουλές. Πρώτον, για την υγεία σας. Τις ημέρες των ισχυρών καταιγίδων πίνετε άφθονο νερό και αποφύγετε την κατανάλωση αλκοόλ και καφεΐνης. Δεύτερον, προσπαθήστε να μειώσετε τη σωματική και πνευματική καταπώνηση. Μην προγραμματίζετε απαιτητικές δραστηριότητες. Τρίτον, αν έχετε χρόνια προβλήματα υγείας, ειδικά καρδιαγγειακά, βεβαιωθείτε ότι έχετε τα φάρμακά σας σε άμεση πρόσβαση. Τέταρτον, προτιμήστε ελαφριά γεύματα πλούσια σε φρούτα και λαχανικά. Πέμπτον, για την τεχνολογία, φορτίστε τις συσκευές σας και έχετε ένα powerbank έτοιμο. Έκτον, αποφύγετε τις μη απαραίτητες μεγάλες διαδρομές με αυτοκίνητο κατά την κορύφωση της καταιγίδας, καθώς τα συστήματα πλοήγησης μπορεί να είναι αναξιόπιστα. Και έβδομον, να ενημερώνεστε τακτικά από αξιόπιστες πηγές. Είναι κρίσιμο να θυμάστε ότι οι μακροπρόθεσμες προβλέψεις, όπως αυτή, είναι προκαταρκτικές. Η ηλιακή δραστηριότητα είναι απρόβλεπτη. Γι' αυτό, είναι σημαντικό να ελέγχετε τις προβλέψεις καθημερινά, καθώς πλησιάζουμε στις επικίνδυνες ημερομηνίες. Η κατάσταση μπορεί να αλλάξει δραματικά μέσα σε λίγες ώρες. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας για τις τελευταίες ενημερώσεις. Εγγραφείτε και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε καμία κρίσιμη πληροφορία. Μείνετε ασφαλείς, μείνετε ενημερωμένοι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.